Γεια Ευτύχης εδώ, καλημέρα! Είμαστε στη Βόρεια Ιρλανδία και συγκεκριμένα στα βόρεια-ανατολικά της χώρας. Το δεύτερο μέρος του ταξιδιού σε αυτή τη χώρα του Ηνωμένου Βασιλείου συνεχίζεται. Είμαστε πρακτικά λίγο πιο πάνω από το Κουσεντάλ, που ήταν το τελευταίο χωριό που επισκεφθήκαμε χθες το βράδυ. Και από εδώ, από αυτή εδώ την περιοχή που λέγεται Glenann και έχει πανέμορφα τοπία, και αυτή εδώ τη γέφυρα που λέγεται Ora, η Ora Bridge, θα ξεκινήσουμε για να εξερευνήσουμε το βόρειο τμήμα της Βόρειας Ιρλανδίας, που θεωρείται το πιο όμορφο, γραφικό, τουριστικό, πείτε όπως θέλετε. Ξεκινάμε από εδώ και πηγαίνουμε στη βόρεια ακτή της χώρας. Μπαίνουμε τώρα μέσα στο ελαττοδάσος. Τέλος τα πολλά ψηλά δέντρα. Άλλαξε το σκηνικό τελείως. Αυτή εδώ η συγκεκριμένη περιοχή λέγεται Alta Richard και είναι προστατευόμενη περιοχή για κάποιο λόγο. Είναι Natural Preserve. Ήρθαμε σε ένα μέρος που λέγεται Dark Hedges. Αυτό σημαίνει ο σκοτεινός φράχτης ή μάλλον οι σκοτεινοί φράχτες. Είναι αυτός ο απίθανος πανέμορφος δρόμος που δεξιά και αριστερά έχει αυτά τα πανύψηλα δέντρα που δημιουργούν μια σκιά. Είναι σαν τούνελ. Τα δέντρα αυτά είναι οξιές και στον αριθμό είναι κάπου 150, ενώ η ηλικία τους είναι 300 με 350 χρόνια. Τα φύτεψε εδώ κάπου τον 18ο αιώνα ο James Stewart για να οδηγούν στην είσοδο του σπιτιού του. Ο δρόμος αυτός επίσημα είναι γνωστός ως Bregagh Road, αλλά είναι γνωστός και ως King's Road, ο δρόμος του βασιλιά. Δρόμος του βασιλιά λέγεται στο Game of Thrones, τη γνωστή τηλεοπτική σειρά που χρησιμοποίησε αυτό το δρόμο σαν σκηνικό στα γυρίσματά της και έτσι τον έκανε γνωστό στα πέρατα του κόσμου. Είναι ένας από τους πιο γνωστούς και πολυφωτογραφημένους δρόμους στη Βόρεια Ιρλανδία και χωρίς αμφιβολία είναι και ένας από τους πιο όμορφους. Και εκτός από τις υπέροχες οξιές, έχει και αγελάδες. Τουλάχιστον τι λένε αγελάδες. Μια χαρά. Ωραιότατα εδώ στη φύση. Σούπερ. Είμαστε σε ένα μικρό χωριό, περίπου 1250 κατοίκων, πολύ κοντά στη βόρεια ακτή της Βόρειας Ιρλανδίας, που λέγεται Bushmills. Το όνομα αυτό προέρχεται από δύο πράγματα που έχει εδώ πέρα αυτό το χωριό. Πρώτον, το ποτάμι που λέγεται Bush και έναν ιστορικό νερόμυλο που έχει πιο κάτω του 17ου αιώνα. Ουσιαστικά το όνομα του χωριού είναι ο μήλος του ποταμού Bush. Αυτός είναι ένας από τους παλιούς νερόμυλους εδώ πέρα στο χωριό που χρησιμοποιούσαν τη δύναμη του νερού για να αλέσουν καλαμπόκι. Ο συγκεκριμένος νερόμυλος λέγεται Bonermill. Υπήρχαν κι άλλοι σαν αυτόν που έδωσαν το όνομά του στο χωριό. Bush το ποτάμι, Mills η μήλη, Bushmills το όνομα του χωριού. Εδώ στο Bushmills, πριν συνεχίσουμε τις εξερευνήσεις μας, θα κάτσουμε να φάμε. Κάτσαμε για φαγητό σε κλασικό βρετανικό, ιρλανδικό fast food. Δηλαδή σε fish and chips. Μπακαλιάρος τηγανιτός με πατάτες τηγανιτές. Και έχουμε πάρει επίσης αρακά, πολύ κλασικό, το τρώνε πάρα πολύ. Coleslaw, αυτό το καροτολάχανο με μαγιονέζα, και πήραμε και μια πίτα, εδώ τοπική, είναι της περιοχής, η οποία είναι με κιμά και έχει και κρεμμύδια. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την πίτα, για ορεκτικό, την κρεατόπιτα. Το ζυμάρι έχει κρούστα μόνο από πάνω, από κάτω είναι πολύ μαλακό. Και η γέμιση ωραία είναι, νόστιμη, κοντά στις δικές μας γεύσεις.
Ωραίο φρεσκό είναι. Εδώ ταιριάζει το τρώμα αυτό γιατί είμαστε πάρα πολύ κοντά στη θάλασσα. Μετά θα πάμε στην ακτή. Στάση για να φάμε κάτι, μπισκοτάκι. Δίπλα στον ποταμό Bush. Μπισκότα digestive γεμιστά με ταχίνι και κακάο με 0% ζάχαρη. Καθόλου ζάχαρη. Το Bushmills φημίζεται για το ψάρεμα Σολομού. Και αν θες να ψαρέψεις εδώ πέρα στο ποτάμι σαν ιδιώτης, πρέπει να πληρώσεις μια ημερήσια άδεια που κάνει 4 λίρες. Πληρώνεις 4 λίρες την ημέρα και ψαρεύεις όσο θες. Πάμε να δούμε την πόλη. Το Bushmill είναι από αυτά τα χωριά στα οποία θα δεις πολλές βρετανικές σημαίες. Αυτό μας δηλώνει από ποια μεριά ήταν πολιτικά στους λεγόμενους μπελάδες της Βόρειας Ιρλανδίας, τα Troubles. Η πόλη Bushmills λέγεται πως ιδρύθηκε το 1608, έχει πάνω από 400 χρόνια ιστορίας. Εκείνη ήταν η χρονιά που άνοιξε επίσημα το μεγάλο αποστακτήριο ουίσκι που υπάρχει εδώ στο χωριό. Από εδώ ούτε στα 5 λεπτά στην ακτή βρίσκεται το πιο διάσημο φυσικό αξιοθέατο της Βόρειας Ιρλανδίας, το μονοπάτι του Γίγαντα. Εκεί θα πάμε αργότερα, τώρα πρώτα πάμε στο ιστορικό αποστακτήριο. Το Bushmills είναι το παλαιότερο αδειοδοτημένο αποστακτήριο στον κόσμο από το 1608. Στην άκρη του χωριού βρίσκεται το ιστορικό αποστακτήριο Old Bushmills που πρωτοάνοιξε το 1608 και από τότε μέχρι σήμερα παράγει αυθεντικό Ιρλανδικό ουίσκι. Υπάρχουν ιστορικές αναφορές σχετικά με την παραγωγή ουίσκι σε αυτή εδώ την περιοχή της Ιρλανδίας από τον 12ο αιώνα. Ήταν όμως το 1608 όταν ο βασιλιάς ο King James ο πρώτος της Αγγλίας έδωσε άδεια στην οικογένεια Phillips σε αυτό εδώ το αποστακτήριο για να παράγει ουίσκι. Σε αυτόν εδώ το χώρο από το 1608 παράγεται ένα από τα πιο ιστορικά ουίσκι της Ιρλανδίας. Η οικογένεια Phillips κράτησε αυτή την άδεια μέχρι το 1794 και τότε ιδρύθηκε η εταιρεία Old Bushmills που αγόρασε αυτή την άδεια και έφτιαξε το συγκεκριμένο αποστακτήριο. Από τότε μέχρι σήμερα παράγει παραδοσιακό Ιρλανδικό ουίσκι που παλαιώνεται σε τέτοια βαρέλια. Το ουίσκι φτιάχνεται από βίνι που είναι δημητριακό, που έχει μουλιάσει έτσι ώστε να βλαστήσει και μετά να αποξηρανθεί. Αυτή η βινοποίηση παράγει κάποια ένζημα που μετατρέπει το άμυλο των δημητριακών σε ζάχαρα. Αυτή η διαδικασία παράγει και μαγιά που χρησιμοποιείται στην παραγωγή του ουίσκι. Η διαδικασία πάνω κάτω είναι σαν να φτιάχνουμε κρασί, αλλά αντί για σταφύλια να χρησιμοποιούμε για παράδειγμα κρυθάρι. Ένα από τα καλά του ουίσκι από το 2002 με 18 χρόνια παλαίωση, το οποίο έχει τιμή 235 λίρες, κοντά στα 300 ευρώ. Και εντάξει, έχει και άπειρες ετικέτες και έχει και πιο φθηνά. Και αν νομίζετε ότι εκείνο είναι ακριβό, υπάρχει ένα άλλο 790 λίρες και αυτό εδώ με 31 χρόνια παλαίωση κάνει 2.200 λίρες. Να και ένα παλιό καζάνι, ένας αποστακτήρας. Σε αυτό εδώ φτιάχναν παραδοσιακά το Ιρλανδικό τους ουίσκι. Το βορειοϊρλανδικό ουίσκι είναι πιο απαλό, πιο καπνιστό και θεωρείται ένα από τα πιο εκλεπτισμένα σε όλη την Ευρώπη. Το χωριό αυτό το Bushmills λέγεται ότι ιδρύθηκε το 1608. Έχει πάνω από 400 χρόνια ιστορίας. Το μνημείο στην κεντρική πλατεία είναι αφιερωμένο σε πεσόντες πολέμου που κατάγονταν εδώ από αυτό το χωριό. Ενώ ακριβώς από πίσω βρίσκεται και ο πύργος του Bushmills. Κλασικός πύργος με ρολόι που πριν από περίπου 100 χρόνια με την καμπάνα του το βράδυ σήμαινε την ώρα που ο κόσμος πρέπει να πάει στο σπίτι. Ο πύργος με το ρολόι έχει και όνομα, λέγεται Folly και χτίστηκε το 1874. Και ακριβώς πίσω από το ρολόι βρίσκεται το τετράγωνο με την παλιά κεντρική αγορά της πόλης. Το παλιό σπίτι από πίσω που στέγαζε την αγορά ήταν του 1840. Πάμε τώρα να εξερευνήσουμε την καθηλωτική βόρεια ακτή της Ιρλανδίας.
Αυτό το λιμάνι κατασκευάστηκε κάπου το 1700 με ασβεστόλιθο της περιοχής και αφού κατασκευάστηκε χρησιμοποιήθηκε για να εξαχθεί αυτός ο ίδιος ασβεστόλιθος και σε άλλες περιοχές της Μεγάλης Βρετανίας και της Ιρλανδίας. Για όλον τον υπόλοιπο αιώνα από το 1800 και μετά η διάσημη πέτρα της Βόρειας Ιρλανδίας έφευγε από εδώ και πήγαινε σε περιοχές όπως το Δουβλίνο και το Λίβερπουλ για να χτιστούν εκεί κτίρια. Κάποια από τα πιο διάσημα κτίρια εκείνων των πόλεων χτίστηκαν με πέτρα πολλατομία αυτής της περιοχής και από αυτό το λιμάνι οι πέτρες ξεκίνησαν το μακρύ τους ταξίδι. Κάποτε εδώ η πέτρινη προβλήτα συνέχιζε ως ξύλινη μέσα στο νερό και από εκεί φορτωνόντουσαν τα πλοία για να φύγουν. Βασικά Μπαλιντόι λέγεται αυτό το μικρό χωριουδάκι, το ψαροχώρι των 200 κατοίκων που είναι εδώ ακριβώς από πάνω. Μπαλιντόι σημαίνει το χωριό στα βόρεια και εδώ είμαστε σε ένα από τα πιο βόρεια σημεία σε όλη την Ιρλανδία. Εντάξει, τι μέρος είναι αυτό! Εδώ που έχουν φτιάξει αυτό το κυματοθράφσι είναι το πιο εντυπωσιακό σημείο. Έρχονται τα κύματα και σκάνε με δύναμη. Το λιμάνι του Μπαλιντόι είναι ένα ακόμα από αυτά τα μέρη εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία που έγιναν πολύ γνωστά μέσα από την τηλεοπτική σειρά του HBO Game of Thrones. Στο Game of Thrones αυτή η τοποθεσία ήταν τα λεγόμενα Iron Islands, τα σιδερένια νησιά. Το σκηνικό είναι μοναδικό, έχει μια άγρια ομορφιά από αυτές τις ομορφιές που λένε ότι εμπνέουν τους ποιητές και τους συγγραφείς. Το μεταξύ τα άγρια κύματα σκάνε και δημιουργούν ένα σκηνικό που είναι ακόμα πιο ιδιαίτερο και όμορφο. Αυτά τα δραματικά βράχια και αυτή η άγρια ομορφιά είναι που χαρακτηρίζει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο ένα road trip εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία. Αυτό εδώ είναι το σήμα κατά τεθέν ενός τέτοιου ταξιδιού. Έχει μια εντυπωσιακή σπηλιά εδώ πέρα στο βράχο που πηγαίνει αρκετά μέσα. Πετρούλα, πετρούλα, περάσαμε από την άλλη μεριά. Εντάξει, τι απίστευτο μέρος είναι αυτό. Ο καιρός δεν είναι και ο πιο ιδανικός, αλλά τουλάχιστον δεν βρέχει. Ή τουλάχιστον δεν βρέχει δυνατά. Και είναι αλήθεια ότι αυτός ο ατμοσφαιρικός καιρός κάνει το σκηνικό ακόμα πιο ιδιαίτερο. Νομίζω ότι ταιριάζει. Εντάξει, τέλειο μέρος από τα must αν έρθετε εδώ στην περιοχή. Εμείς τώρα μπαίνουμε πάλι στο αμάξι και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και άλλες ομορφιές της βόρειας ακτής της Ιρλανδίας. Τι παραλιάρα είναι αυτή! Πίσω από εκείνα τα βράχια ήμασταν πριν και έχουμε έρθει τώρα ακόμα πιο δυτικά. Αυτή η παραλία, βασικά αυτός ο κόλπος λέγεται White Park, White Park Bay. Δηλαδή ο κόλπος του Λευκού Πάρκου. Λέγεται έτσι είτε επειδή εκεί πέρα τα βράχια έχουν αυτό το χαρακτηριστικό άσπρο χρώμα του ασβεστόλιθου, είτε επειδή έχει πάρα πολλά κύματα και ασπρίζει η παραλία, ασπρίζει όλος ο κόλπος. Ήρθαμε στο σημείο που βρίσκεται το πιο διάσημο φυσικό αξιοθέατο στη βόρεια ακτή της Ιρλανδίας. Το Giant's Causeway, δηλαδή το μονοπάτι του γίγαντα. Μπήκε στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO το 1986. Πάμε να δούμε τι έχει τόσο ιδιαίτερο αυτό το μονοπάτι του γίγαντα. Φτάσαμε! Αυτό είναι το μονοπάτι του γίγαντα. Κοιτάξτε πως είναι! Απίστευτη αυτή η βράχη. Μοιάζουν πραγματικά με σκαλοπάτια. Είναι πολύ δύσκολο να χωρέσει ο νους ότι αυτά εδώ τα σκαλοπάτια τα έφτιαξε η φύση.
Είναι τέλεια, κοιτάξτε τη συμμετρία. Ανεβήκαμε στην κορυφή αυτού του πολύ περίεργου και ιδιαίτερου βραχώδη σχηματισμού. Πάμε να πούμε τώρα το μύθο του γίγαντα. Πώς δημιουργήθηκε αυτό το απίστευτο μονοπάτι. Κάποτε, λέει, ήταν ένας Ιρλανδός γίγαντας, ο Φιν Μακούλ. Και απέναντι στη Σκωτία υπήρχε ένας άλλος γίγαντας, ο εχθρός του, ο Μπεναντόνερ. Ο Μπεναντόνερ απειλούσε τον Ιρλανδό γίγαντα ότι θα καταστρέψει την Ιρλανδία και γι' αυτό το λόγο, τσαντισμένος ο Φιν Μακούλ είπε να φτιάξει ένα μονοπάτι για να πάει απέναντι στη Σκωτία να τον αντιμετωπίσει. Πήρε λοιπόν πέτρες εδώ πέρα από αυτά τα εντυπωσιακά βράχια και έφτιαξε το μονοπάτι. Πήγε απέναντι στη Σκωτία, αλλά τελικά είδε ότι ο γίγαντας, ο Μπεναντόνερ, ήταν πολύ μεγαλύτερος από αυτόν και άνετα θα τον είχε. Άρα, για να μην αντιμετωπίσει δυσκολίες, γύρισε πίσω έτσι φοβισμένος. Για να αποφύγει τον Μπεναντόνερ που θα ερχόταν να τον κυνηγήσει, μπήκε, λέει, σε μία σανκούνια γιγάντια και το έπαιξε μωρό, μεταμφιέστηκε σε μωρό. Ο Μπεναντόνερ όταν ήρθε και τον βρήκε, λέει, όχ, για να είναι αυτό το μωρό, ο μπαμπάς σου θα είναι πολύ τεράστιος. Και φοβήθηκε και έφυγε τρέχοντας. Και έτσι κατά κάποιο τρόπο κέρδισε ο Φιν Μακούλ. Ωραία ιστορία. Έτσι δημιουργήθηκε το μονοπάτι του γίγαντα. Υπολογίζεται ότι εδώ πέρα υπάρχουν 40.000 τέτοια σκαλοπάτια. Και αν το δεις από ψηλά, μοιάζει με κυψέλη. Είναι απίστευτο το θέαμα. Πάει η Ηλέκτρα κάτω λίγο να περπατήσει στο μονοπάτι του γίγαντα. Και είναι ωραίος ο μύθος, αλλά στην πραγματικότητα αυτοί οι βράχοι φτιάχτηκαν αλλιώς. Δημιουργήθηκαν πριν από περίπου 60 εκατομμύρια χρόνια από ηφαιστειακή δραστηριότητα. Η εντυπωσιακή αυτή μικρή Χερσόνησος που έχει και το βουνό, αυτό το μητερό από πάνω, κοιτάει προς τα βόρεια. Κάτι που σημαίνει ότι από εδώ μπορείς να δεις ναι μεν και καλή Ανατολή, αλλά ακόμα καλύτερο ηλιοβασίλεμα. Η καλύτερη ώρα για να έρθεις εδώ είναι όταν βγει ο ήλιος. Και να, φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι, μικροί, μεγάλοι, αγαπητοί happy travelers, ετοιμαζόμαστε να απολαύσουμε το πιο επικό ηλιοβασίλεμα όλης της Ιρλανδίας. Καλημέρα, Ευτύχης εδώ. Είμαστε στη Βόρεια Ιρλανδία. Είναι 6 το πρωί, ο ήλιος μόλις βγήκε και βρισκόμαστε ανάμεσα στο λιμάνι Μπαλιντόι που επισκεφθήκαμε χθες και στο μονοπάτι του γίγαντα που επισκεφθήκαμε χθες. Εδώ, στη βόρεια ακτή της χώρας. Ετοιμαζόμαστε να περπατήσουμε το πιο επικό πεζοπορικό μονοπάτι που μπορεί να περπατήσει κάποιος ταξιδιώτης εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία. Αυτό εδώ στο βράχο απέναντι είναι το κάστρο Ντουνσεβέρικ, ό,τι έχει απομείνει δηλαδή από ένα ιστορικό μεσαιωνικό κάστρο του 5ου αιώνα μετά Χριστόν. Εν τω μεταξύ, αυτό το κάστρο βρίσκεται σε μια μικρή Χερσόνησο που είναι σαν νησί και έχει κάθετα βράχια γύρω-γύρω, ενώ από τις δύο μεριές του, δεξιά και αριστερά, έχει μικρές παραλίες. Και αυτά τα κάθετα βράχια που έχει μπροστά από το κάστρο βασικά είναι τα ίδια κάθετα βράχια που έχει όλη η ακτογραμμή. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το τοπίο. Ντουνσεβέρικ βασικά λέγεται όλη αυτή εδώ η περιοχή, είναι ακριβώς δίπλα στη μεγάλη παραλία, την White Park Bay που είδαμε χθες. Από την άλλη μεριά αυτού του βράχου καταλήγει ένα μικρό ποτάμι με ένα καταράκτη που χύνεται στη θάλασσα. Και επίσης στο Ντουνσεβέρικ από την άλλη μεριά υπάρχει και ένα μικρό λιμανάκι. Εμείς αρχίζουμε να περπατάμε από εδώ προς τα δυτικά, προς το μονοπάτι του γίγαντα. Από εδώ από τη δεξιά μεριά ο βράχος, όπως περπατάμε, είναι λες και τον έχει κόψει κάποιος με μαχαίρι. Η ομορφιά εδώ είναι από άλλο επίπεδο. Κοιτάξτε εδώ, τι θέα είναι αυτή. Από εδώ φαίνεται όλη η ακτογραμμή. Και αυτή την ώρα που είναι νωρίς το πρωί είναι ακόμα καλύτερα. Βρήκαμε ένα παγκάκι με θέα θεϊκή. Εδώ κάτω υπάρχει ένας πολύ ιδιαίτερος βράχος, είναι ένα νησάκι βασικά, που είναι πολύ απότομος και πάνω έχει μύτες, έτσι βράχια, που μοιάζουν με κάστρο λίγο. Εδώ ακριβώς ανάμεσα από τον περίεργο βράχο και το σημείο που βρίσκεται το σπιτάκι είναι το Port Moon, το λιμάνι φεγγάρι. Εδώ παραδοσιακά ερχόντουσαν οι ψαράδες και αφήναν τις βάρκες τους. Και σε αυτή εδώ την περιοχή πάντα ψαρεύανε διάφορα καλούγια της θάλασσας, όπως για παράδειγμα στακούς,
και γαρίδες. Επίσης αυτό εδώ το σημείο, από το 1830 και μετά, οι ψαράδες βάζανε δίχτυα για να μαζεύουν σολομούς που καταλήγανε από το ποτάμι Μπούς. Μιλάμε για μέρος με αλλιευτική ιστορία 200 χρόνων. Αυτό κι αν είναι μέρος για επικές φωτογραφίες. Ας πετάξουμε τον drone. Με την ευκαιρία του αράγματος, ας φάμε και πρωινό. Ένα τσάμπιον λαχταριστό κρουασάν με αφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Αυτό θα μας δώσει την ενέργεια που χρειαζόμαστε για να συνεχίσουμε το περπάτημα. Συνεχίζουμε! Στη λίστα με τα μνημεία παγκόσμιας φυσικής κληρονομιάς της UNESCO δεν έχει μπει μόνο το σημείο με το μονοπάτι του γίγαντα, αλλά όλη αυτή η ακτή. Το μονοπάτι που περπατάμε από το κάστρο Ντουνβέρικ μέχρι το μονοπάτι του γίγαντα είναι περίπου 8 χιλιόμετρα. Ο δρόμος που κάνει όλη τη διαδρομή έχει μήκος περίπου 150 χιλιόμετρα. Ξεκινάει από το Belfast και κατά μήκος όλου αυτού του δρόμου, ακόμα πιο κοντά στη θάλασσα, υπάρχει μονοπάτι. Μπορείς να το περπατήσεις σχεδόν όλο. Και αυτό το μονοπάτι, ειδικά σε αυτό εδώ το σημείο, είναι σε εξαιρετική κατάσταση. Ωραία, πώς είναι το τοπίο εδώ πέρα. Και εκεί πέρα στο βάθος φαίνεται και ο βράχος Κολώνα που είναι σαν δάχτυλο. Και εννοείται πως και σε αυτό το ταξίδι, όπως πάντα, έχουμε μαζί μας τις αγαπημένες μας τσάντες Must. Αυτό είναι και καινούριο σχέδιο που το έχω υπερλατρέψει. Η Must Team. Γίναμε ομάδα. Η ομάδα Must. Όλη αυτή η ακτή εδώ στην περιοχή του μονοπατιού του γίγαντα έχει αναγνωριστεί από την UNESCO ως παγκόσμιο γεωπάρκο. Και δεν είναι μόνο η φυσική ομορφιά που έχει αυτός ο τόπος, είναι η γεωλογική μνήμη εκατομμυρίων ετών αποτυπωμένη σε κάθε βράχο. Φτάσαμε σε αυτόν τον πολύ ιδιαίτερο βράχο που είναι σαν δάχτυλο, σαν σκαλί από το μονοπάτι του γίγαντα που έχει μείνει μόνο του. Πολύ ιδιαίτερη εικόνα. Και από αυτή τη γωνία και μετά ξεκινάει ο κόλπος που καταλήγει στο μονοπάτι του γίγαντα. Εκεί είναι ο βράχος δάχτυλο και αυτό εδώ κάτω λέγεται αμφιθέατρο. Κοιτάξτε πόσο ωραίο αμφιθεατρικό είναι το σχήμα αυτού του μικρού κόλπου. Εμείς τώρα συνεχίζουμε ευθεία για το κέντρο επισκεπτών, από όπου θα πάρουμε το λεωφορείο για να πάμε στο σημείο που αφήσαμε το αυτοκίνητό μας. Φτάσαμε στο κέντρο επισκεπτών. Αυτό είναι το επίσημο πάρκινγκ που μπορείς να έρθεις να παρκάρεις αν θες να πας να δεις το μονοπάτι του γίγαντα. Και εκτός από αυτό το πάρκινγκ υπάρχουν και διάφορα άλλα ιδιωτικά πάρκινγκ όπως αυτό εδώ πέρα του ξενοδοχείου. Εμείς όμως θα πάρουμε το λεωφορείο να πάμε να φέρουμε το αυτοκίνητο που το αφήσαμε εκεί στο κάστρο που ξεκινήσαμε το πριν τη βόλτα μας. Εκεί ήταν το σημείο που ξεκινήσαμε τη βόλτα μας το πρωί, να το κάστρο και εδώ είναι το πάρκινγκ με το αυτοκίνητό μας. Πάμε πίσω στο ξενοδοχείο μας. Να, εδώ μένουμε, σε αυτό εδώ το σπίτι. Έχει το όνομα του Ιρλανδού γίγαντα που έφτιαξε το μονοπάτι. Finn McCool. Αναχωρούμε αλλά δεν φεύγουμε ακόμα από την περιοχή. Έχουμε κάτι πολύ ωραίο να κάνουμε ακόμα.
Ήρθαμε στο Καρίκ Αρέντε, που σημαίνει ο βράχος πάνω στο δρόμο. Είναι ένας βράχος, ένα νησάκι, στο οποίο πηγαίνεις μόνο από μια μικρή κρεμαστή γέφυρα. Εισιτήριο πρέπει να κλείσει από πριν διαδικτυακά και κάνει 15 λίρες το άτομο. Τα παιδιά κάτω από 5 είναι δωρεάν. Φτάσαμε στη γέφυρα, έχει ουρά εδώ πέρα. Περιμένουμε να περάσουμε ένας-ένας. Αυτή η εντυπωσιακή γέφυρα βρίσκεται 30 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας και το μήκος της είναι 20 μέτρα. Αυτή η απίθανη κρεμαστή γέφυρα φτιάχτηκε αρχικά από ψαράδες για να φτάνουν στο νησάκι απέναντι, το οποίο ήταν γεμάτο με σολομούς. Σήμερα είναι μία από τις πιο πολυφωτογραφημένες γέφυρες στην Ευρώπη, αλλά και μία από τις πιο τρεμάμενες. Μέχρι εδώ μπορούμε να πάμε. Δεν μπορούμε να ανέβουμε πάνω στην κορυφή του νησιού, αλλά και πάλι και από εδώ η θέα είναι μαγεία. Αν το είπαμε, αυτή εδώ η γέφυρα ιδιαίτερη που περάσαμε και αυτή έχει χρησιμοποιηθεί στο Game of Thrones σαν σκηνικό. Να, αυτό είναι το νησί. Εδώ είμαστε. Εδώ περάσαμε τη γέφυρα και εδώ είναι η καλύβα του ψαρά. Επιστρέφουμε πάλι από την άλλη μεριά. Ήρθαμε στο μέρος που φαίνεται πιο ωραία η γέφυρα από μακριά. Ήταν πολύ όμορφη. Τσακ, ωραία, ήσυχα περνάς και τα παιδιά περάσαν ωραία. Όχι, πολύ άνετα. Πάμε τώρα εδώ κάτω να δούμε λίγο από κοντά το λατομείο Larrybane, από το οποίο τον 19ο αιώνα έβγαινε ο ασβεστόλιθος που πήγαινε δίπλα στο λιμάνι που είδαμε χθες και από εκεί έφευγε τα καράφια για διάφορες πόλεις του κόσμου. Αυτό είναι το παλιό λατομείο. Κοιτάξτε πως είναι φαγωμένος αυτός ο βράχος. Έχει ανοίξει εδώ πέρα ένας χώρος που είναι σαν γήπεδο ποδοσφαίρου. Αυτό εκεί είναι το προβατονίσι, το Ship Island που είδαμε χθες. Κάτι που σημαίνει ότι εκεί απέναντι είναι το Ballintoy, το λιμάνι που επισκεφθήκαμε, που είπαμε ότι από εκεί έφευγαν οι πέτρες που πηγαίνανε στο Λίβερπουλ και στο Δουβλίνο. Αυτές οι πέτρες, ο ασβεστόλιθος της περιοχής, έβγαινε από εδώ. Αυτό το λατομείο έχει πρωταγωνιστήσει και στο Game of Thrones. Να, ήταν η κατασκήνωση Renly Baratheon δίπλα στο Storm's End, στα Stormlands. Αν είστε λάτρεις του Game of Thrones, νομίζω ένα ταξίδι στη Βόρεια Ιρλανδία υπερεπιβάλλεται. Στα περίπου 5 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά από το μονοπάτι του Γίγαντα και δυτικά ακριβώς από την πόλη Bushmills, συναντάμε αυτό το επιβλητικό κάστρο. Είναι το κάστρο Dunluce. Τον 17ο αιώνα εδώ μπροστά στο κάστρο υπήρχε μια ολόκληρη μικρή πόλη. Πήραμε εισιτήριο που κοστίζει 6 λίρες το άτομο για τους ενήλικες και πάμε μέσα στο κάστρο. Βασικά είμαστε μέσα στο κάστρο. Το κάστρο πρωτοχτίστηκε στις αρχές του 16ου αιώνα, δηλαδή λίγο μετά το 1500, αλλά κατά τη διάρκεια των αιώνων έγιναν κάποιες προσθήκες, εκεί κυρίως το 1700, και το κάστρο μεγάλωσε και έφτασε στο μέγεθος που το βλέπουμε σήμερα. Αυτή εδώ η γέφυρα που οδηγεί στο βράχο που βρίσκεται το τελευταίο κομμάτι του κάστρου ήταν η τελευταία γραμμή άμυνας. Το κάστρο Dunluce κάποτε ήταν το πιο εντυπωσιακό φρούριο της περιοχής. Σύμφωνα με το θρύλο, ένα βράδυ ολόκληρη η κουζίνα του κάστρου γκρεμίστηκε στη θάλασσα μαζί με τους μάγειρες. Αυτός ήταν εσωτερικός χώρος του κάστρου, άσχετα αν δεν έχει επιζήσει η οροφή. Και ήταν το κεντρικό σαλόνι, εδώ με το μεγάλο τζάκι. Εντάξει, σε ένα ταξίδι γενικά Μεγάλη Βρετανία και Ιρλανδία χορταίνεις κάστρα. Λίγο πιο κάτω από το κάστρο υπάρχει ένα σημείο με πολύ όμορφο παρατηρητήριο, από το οποίο μπορείς να δεις σχεδόν όλη την ακτογραμμή. Εκεί κάτω υπάρχει ένας βράχος με αψίδα, αλλά δεν είναι ο μεγάλος βράχος με αψίδα αυτός εκεί. Ο μεγάλος είναι εδώ από κάτω και λέγεται Wishing Arch, δηλαδή η αψίδα των ευχών. Δεν ξέρω γιατί λέγεται έτσι, ίσως απλά έρχεσαι εδώ και κάνεις μια ευχή. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτή την περιοχή και πηγαίνουμε νοτιοδυτικά. Σε καμιά ώρα περίπου θα φτάσουμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε.
Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε. Είμαστε κοντά σε μια πόλη που λέγεται Londonderry, πάρα πολύ κοντά στα σύνορα Βόρειας Ιρλανδίας με Ιρλανδίας. Όπως κοιτάς το χάρτη της Βόρειας Ιρλανδίας, είμαστε στα δυτικά. Εδώ είναι ένα cottage, μια σαν φάρμα. Πάμε στο δωμάτιό μας, βασικά στο διαμέρισμά μας. Αυτό ήταν το σπίτι μας για ένα βράδυ. Έχουμε αυτή την τεράστια σαλονοκουζίνα, ένα υπνοδωμάτιο εδώ, δεύτερο υπνοδωμάτιο εδώ και μπάνιο εδώ. Ωραία, και τώρα μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και πάμε να εξερευνήσουμε το Londonderry. Βρισκόμαστε πλέον στη δυτική πλευρά της Βόρειας Ιρλανδίας και συγκεκριμένα στην πόλη Londonderry, γνωστή και απλά ως Derry. Το Derry είναι χτισμένο στις όχθες του ποταμού Foyle και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Βόρειας Ιρλανδίας, ενώ συνολικά σε όλο το νησί της Ιρλανδίας είναι η πέμπτη μεγαλύτερη. Ο πληθυσμός της πόλης είναι 85.000 άτομα, ενώ αν μετρήσουμε τη μητροπολιτική περιοχή φτάνει στους 105.000. Το παρατσούκλι της πόλης Derry είναι Walled City, η πόλη με τα τείχη. Τα τείχη αυτά χτίστηκαν μεταξύ 1613 και 1619 και είναι τα καλύτερα σωζόμενα τείχη σε μεσαιωνική πόλη σε όλη την Ευρώπη. Βασικά το Derry είναι μία από τις ελάχιστες, αν όχι μοναδική πόλη σε όλη την Ευρώπη που έχει τα μεσαιωνικά της τείχη εντελώς απείραχτα. Ούτε ένα μέτρο δεν έχει χαλάσει. Τα τείχη σε διάφορα σημεία έχουν διαφορετικό ύψος και φάρδος, αλλά σε γενικές γραμμές κινούνται ανάμεσα στα 3 και 10 μέτρα. Αυτός είναι ο ποταμός Foyle και είμαστε εδώ, στο Guildhall. Από εδώ και πίσω ξεκινάει η μεσαιωνική παλιά πόλη του Derry. Αυτή εδώ η πόλη και αυτά εδώ τα τείχη έχουν κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ποτέ δεν κατακτήθηκαν. Και γι' αυτό το λόγο η πόλη του Derry έχει και ένα άλλο ψευδόνυμο. Ονομάζεται Παρθένα Πόλη, επειδή κανένας εχθρός ποτέ δεν την κατέκτησε. Ούτε το 1619 στη μεγάλη πολιορκία του Derry που διήρκησε 105 μέρες δεν έπεσαν αυτά τα τείχη. Εντάξει, είμαι σίγουρος ότι δεν φταίνε μόνο τα τείχη και οι πολεμιστές του Derry πρέπει να ήταν πολύ σκληρά καρύδια. Και αυτό το γεγονός ότι ποτέ δεν κατακτήθηκε την κάνει μία από τις πολύ λίγες υπερελάχιστες πόλεις της Ευρώπης με αυτό το κατόρθωμα. Το όνομα Derry προέρχεται από το Der που είναι μια παλιά ιρλανδική λέξη που σημαίνει βελανιδιά. Βασικά κάμπος με βελανιδιές που είχε παλιά εδώ στην περιοχή. Το London από το Londonderry προέρχεται από το γεγονός ότι η Κουμάντο εκείνη την εποχή σε αυτή εδώ την περιοχή της Ιρλανδίας έκανε ένα συνεταιρισμός από το Λονδίνο. Παρότι το επίσημο όνομα είναι Londonderry, όλοι αποκαλούν την πόλη σκέτο Derry. Αυτό το πανέμορφο κτίριο με το ρολόι είναι το Guildhall, το οποίο χτίστηκε το 1890 και έχει μέσα μια μεγάλη αίθουσα όπου γίνονται τα συμβούλια της τοπικής και περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Και πριν πάμε να εξερευνήσουμε την παλιά πόλη, πάμε να ανέβουμε πάνω στα τείχη. Τα τείχη είναι σε τόσο καλή κατάσταση που μπορείς να τα περπατήσεις όλα γύρω-γύρω. Το συνολικό τους μήκος είναι 1,5 χιλιόμετρο. Εδώ στην μπροστινή πλευρά των τειχών υπάρχουν αυτά τα κανόνια που προστάτευαν την πόλη από επιδρομές από το ποτάμι. Τα κανόνια αυτά ήρθαν από το Λονδίνο εδώ πέρα στα μέσα του 17ου αιώνα για την αμυντική στήριξη της πόλης. Υπάρχουν δύο τα οποία έχουν ημερομηνία πάνω κατασκευής 1590. Αυτή εδώ που στεκόμαστε τώρα είναι η Shipquay Gate, δηλαδή η πύλη που οδηγούσε στο λιμάνι, το οποίο ήταν στο ποτάμι εκεί κάτω. Εδώ δίπλα στα ανατολικά τείχη ήταν και η αγορά της πόλης, γι' αυτό έμεινε και το όνομα Market Street. Το Derry, όπως και το Belfast, έχει πάρα πολλά όμορφα γκράφιτι, έργα τέχνης στους τοίχους της πόλης. Ένα mural, όπως λέγεται στα αγγλικά. Αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα της πόλης και λέγεται Derry Girls, τα κορίτσια του Derry. Φτιάχτηκε το 2019 και ουσιαστικά είναι ένα promotion, διαφήμιση για μια τηλεοπτική σειρά με αυτό το όνομα, Derry Girls. Ορίστε τα Derry Girls. Πάμε!
Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός του Σεντ Κόλουμ που κατασκευάστηκε μεταξύ 1633 και 1776. Είναι ένας γοτθικού τύπου ναός, ο οποίος βρίσκεται εντός των τειχών στην ανατολική πλευρά της παλιάς πόλης. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος της παλιάς πόλης που τη χωρίζει ακριβώς στα δύο. Λέγεται Bishop Street, πηγαίνει από την πύλη Bishop στα νότια μέχρι την πύλη του λιμανιού στα βόρεια, που ήμασταν πριν. Λίγο έξω από τη δυτική πλευρά των τειχών υπάρχει ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σημεία στην πόλη του Derry. Αυτή εδώ η τεράστια επιγραφή που λέει You are now entering free Derry. Μπαίνετε τώρα στο ελεύθερο Derry. Από την άλλη πλευρά της πόλης κυματίζουν βρετανικές και αγγλικές σημαίες, ενώ από αυτή τη μεριά της πόλης κυματίζουν ιρλανδικές σημαίες. Από αυτή τη μεριά της πόλης οι κάτοικοι νιώθουν Ιρλανδοί, ενώ από την άλλη νιώθουν περισσότερο Άγγλοι και Βρετανοί. Εδώ την εποχή των Troubles, των πελάδων της Βόρειας Ιρλανδίας, μεταξύ 1960 κάτι και 1998, θέλαν την απόσχηση της χώρας. Θέλαν να φύγουν από το Ηνωμένο Βασίλειο και να ενωθούν με την Ιρλανδία. Έχει και εδώ γκράφιτι, έργα τέχνης στους τοίχους, αλλά με περισσότερο πολιτική θεματολογία βασισμένη σε γεγονότα εκείνης της εποχής. Να εδώ χάρτης ενωμένης Ιρλανδίας. Εδώ είναι η Βόρεια Ιρλανδία, αλλά σε αυτό το χάρτη είναι μία ολόκληρη. Αυτό πρεσβεύαν και πρεσβεύουν ακόμα αυτοί που θέλουν την ανεξαρτησία της Βόρειας Ιρλανδίας και την ένωσή της με την Ιρλανδία. Και αυτό το μνημείο με το μεγάλο H, το H που είναι κομμένο στη μέση, είναι μνημείο αφιερωμένο στα θύματα που πέθαναν από απεργία πείνας φυλακισμένοι. Το H είναι από το Hunger. Το Derry είναι μία από αυτές τις πόλεις που επίσης δοκιμάστηκαν πολύ κατά την περίοδο των πελάδων της Βόρειας Ιρλανδίας, τα Troubles, μεταξύ δεκαετίας του 60 και τέλη δεκαετίας του 90. Απ' τη μία οι Προτεστάντες, οι Loyalists, αυτοί που υποστηρίζαν την Αγγλία και τη Μεγάλη Βρετανία, θέλαν να μείνουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, και απ' την άλλη οι Separatists, οι Ρεπουμπλικάνοι, αυτοί που θέλανε την απόσχηση της Βόρειας Ιρλανδίας από το Ηνωμένο Βασίλειο και την ένωσή της με την Ιρλανδία. Και εδώ υπάρχει ένα μουσείο, αν θέλετε να μάθετε περισσότερα πράγματα σχετικά με όλη αυτή την κίνηση του Free Derry, του ελεύθερου Derry. Και σε αυτό το γκράφιτι έχουμε τα θύματα της Bloody Sunday, της αιματηρής Κυριακής. Ξέρω ότι είναι λίγο ψυχοπλακωτικά όλα αυτά, αλλά νομίζω ότι όταν επισκεπτόμαστε ένα μέρος οφείλουμε να πούμε και δύο πράγματα έτσι για την ιστορία, ακόμα και αν αυτή δεν είναι πολύ ευχάριστη. Ας ελπίσουμε στο μέλλον η ανθρωπότητα να διδαχτεί από όλα τα λάθη του παρελθόντος και τα πράγματα να είναι ήρεμα και εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία, αλλά και σε ολόκληρο τον υπόλοιπο κόσμο. Αυτό εδώ είναι το μνημείο της αιματηρής Κυριακής. Ήταν 30 Ιανουαρίου του 1972. Σε αυτή εδώ την πλατεία γινόταν μια μεγάλη διαδήλωση υπέρ της αυτονόμησης της Βόρειας Ιρλανδίας και της ένωσης με την Ιρλανδία. Βρετανοί στρατιώτες αλεξιπτωτιστές των ειδικών δυνάμεων έφτασαν εδώ και άνοιξαν πύρη στους διαδηλωτές, σκοτώνοντας 13 άτομα και τραυματίζοντας άλλα 15, από τα οποία το ένα κατέληξε κάποιους μήνες μετά. Εδώ έχουμε τα ονόματα και τις ηλικίες των εκείνων 14 θυμάτων. Οι περισσότεροι είναι 17χρονοι. Σύμφωνα με αυτά που γράφει εδώ, αυτοί ήταν απλοί πολίτες που είχαν έρθει να διαδηλώσουν. Ήταν δηλαδή εντελώς αθώοι, και αυτό γράφει απέναντι στο γκράφιτι, το Innocence. Ο Βρετανικός στρατός υποστήριζε ότι τα συγκεκριμένα άτομα είχαν όπλα και βόμβες και γι' αυτό τους σκότωσαν. Μετά έγιναν δικαστήρια που αγνόησαν τελείως όσα είχαν δει με τα μάτια τους οι υπόλοιποι διαδηλωτές. Γενικότερα ανακάτεψαν τα πράγματα και τα μαγείρεψαν έτσι ώστε να πούνε ότι αυτοί σκοτώθηκαν επειδή είχαν βόμβες και όπλα. Ενώ στην πραγματικότητα χιλιάδες άτομα είχαν δει ότι ήταν εντελώς άοπλοι. Στα τείχη του Derry υπάρχουν 4 βασικές πύλες, μία από κάθε πλευρά. Αυτή εδώ είναι η Ferryquay Gate. Έχει 2 πρόσωπα, ένα από εδώ και ένα από μέσα. Από εδώ είναι ο George Walker, που ήταν ο θρησκευτικός αρχηγός της πόλης όταν έγινε η Μεγάλη Πολιορκία το 1689. Και από αυτή τη μεριά έχουμε τον James Gordon, που ήταν ο στρατιωτικός ηγέτης, ο αρχηγός της πόλης εκείνη την περίοδο, όταν έγινε η Μεγάλη Πολιορκία. Αυτή εδώ η πύλη δεν είναι αυθεντική, αν και της μοιάζει πολύ.
Φτιάχτηκε το 1865 στη θέση όπου προϋπήρχε μία από τις 4 βασικές πύλες της πόλης. Είναι η πύλη που οδηγεί στην άλλη πλευρά του ποταμού προς τα ανατολικά, όπου υπήρχαν τα φέρι που πηγαίναν απέναντι. Παλιά δεν υπήρχε γέφυρα, έπρεπε να πάρεις ένα καραβάκι να πας απέναντι. Η άλλη πύλη ήταν η πύλη που έφευγαν τα πλοία. Η πύλη που έφευγαν τα πλοία οδηγούσε προς αυτή τη γέφυρα και η πύλη που έφευγαν τα φέρι προς αυτή εδώ τη γέφυρα. Και το Ντέρι εδώ πέρα, επειδή έχει ποτάμι και από πίσω, ουσιαστικά είναι κάτι σαν νησί. Το λέγανε και Island of Derry. Και να και η τέταρτη πύλη. Αυτή είναι μία από τις 4 πύλες που οδηγούσαν στο εσωτερικό της παλιάς πόλης του Ντέρι. Χτίστηκε αρχικά το 1617, αλλά στη μεγάλη πολιορκία του 1689 καταστράφηκε από κανονιοβολισμό. Και έτσι λοιπόν το 1800 ξαναφτιάχτηκε από την αρχή, λίγο πιο μεγάλη. Λέγεται Butcher Gate, η πύλη του Χασάπη, επειδή εδώ παλιά είχε κρεαταγορά και σφαγείο. Πιο παλιά όμως, όταν φτιάχτηκε, ονομαζόταν πύλη Newgate ή πύλη του Βασιλιά. Εδώ είμαστε ακριβώς στο κέντρο της παλιάς πόλης. Πύλη από εκεί, πύλη από εκεί, πύλη από εκεί, πύλη και από εκεί. Η τέλεια συμμετρία και γύρω γύρω τείχη. Απίστευτη ρημοτομία και είναι απίστευτο που έχει διατηρηθεί σε τέτοια κατάσταση μέχρι και σήμερα. Στο κέντρο του υπάρχει μνημείο πολέμου, αφιερωμένο σε θύματα από τον Ντέρι που πολέμησαν και έπεσαν μαχόμενοι στον Πρώτο και Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχει και ονόματα εδώ πέρα στην ασπίδα. Στην κορυφή του μνημείου άγαλμα νίκη. Στο ένα χέρι κρατάει δάφνινο στεφάνι και στο άλλο σπαθί. Λοιπόν, από εδώ, από το κέντρο του Ντέρι, αποχαιρετούμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα πόλη, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Βόρειας Ιρλανδίας. Φεύγουμε τώρα και πάμε στο μέρος που θα μείνουμε. Είναι περίπου 15 λεπτά από εδώ. Καλημέρα, Ευτύχης εδώ. Είμαστε στη Βόρεια Ιρλανδία και συγκεκριμένα λίγο έξω από την πόλη Ντέρι ή αλλιώς London Derry, που βρίσκεται στα βόρειο-δυτικά της Βόρειας Ιρλανδίας. Μείναμε το βράδυ σε μια φάρμα, σε ένα αγροτόσπιτο, το οποίο βρίσκεται έτσι στη μέση του πουθενά, γύρω-γύρω καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Έχει εδώ πέρα 3 σπίτια που νοικιάζονται. Από πίσω είναι το σπίτι της οικογένειας και έχουν και πέρα την επιχείρησή τους. Οικογενειακή επιχείρηση αγροτική. Το μέρος είναι υπέροχο, ευρύχωρο και έχει αυτή την καταπληκτική παιδική χαρά που λάτρεψαν τα παιδιά. Σήμερα θα φύγουμε από εδώ και θα πάμε λίγο να εξερευνήσουμε την νότια πλευρά της Βόρειας Ιρλανδίας και μετά να καταλήξουμε σχετικά κοντά στην πρωτεύουσα το Belfast για να μείνουμε το βράδυ και αύριο το πρωί να πετάξουμε. Σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα στη Βόρεια Ιρλανδία. Και έχει και 2 γαϊδουράκια που παίζει να είναι τα πιο όμορφα γαϊδουράκια που έχουμε δει ποτέ. Αποχαιρετήσαμε τα γαϊδουράκια, μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και ετοιμαζόμαστε να φύγουμε από εδώ. Θα φύγουμε και από τη δυτική Βόρεια Ιρλανδία και θα αρχίσουμε να πηγαίνουμε προς τα νότια. Οι δρόμοι της Ιρλανδικής υπαίθρου δεν είναι για να φτάνεις κάπου γρήγορα. Είναι για να χάνεσαι λίγο, να κοιτάς τα λιβάδια, να ακούς τον άνεμο και να θυμάσαι πόσο όμορφος είναι ο πλανήτης στον οποίο ζούμε. Φύγαμε από το σπίτι που μείναμε και εδώ στο κεντρικό δρόμο ήρθαμε λίγο προς τα δυτικά για να δούμε τα σύνορα Ιρλανδίας με Βόρειας Ιρλανδίας. Αυτά εδώ στην πράξη είναι σύνορα Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από εδώ είμαστε Βόρεια Ιρλανδία, δηλαδή Ηνωμένο Βασίλειο που έχει βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και από εδώ είμαστε Δημοκρατία της Ιρλανδίας που είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με το χάρτη, τα σύνορα είναι εδώ. Δεν έχει τίποτα που να σου δείχνει κάτι τέτοιο. Παρά μόνο αυτό εδώ το κολονάκι με τα λουλούδια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο δεν έχει σύνορα. Φτάσαμε μέχρι αυτή την άκρη της Βόρειας Ιρλανδίας, τώρα πάμε προς τα νότια. Πάμε μέσα και δεξιά. Ήρθαμε στα νοτιοδυτικά της Βόρειας Ιρλανδίας, πάλι πάρα πολύ κοντά στα σύνορα με Δημοκρατία της Ιρλανδίας είμαστε εδώ και είμαστε σε ένα μέρος όπου υπάρχουν κάτι απίθανες σπηλιές, οι Marble Arch Caves, δηλαδή οι σπηλιές της μαρμάρινης αψίδας. Αν και αυτές οι σπηλιές που θα πάμε να δούμε ήταν γνωστές στους ντόπιους εδώ και αιώνες, ήταν το 1895 που έγινε η πρώτη επίσημη εξερεύνηση. Και ο εξερευνητής που επίσημα τις ανακάλυψε ήταν ο Edward Martell. Εδώ έχει πληροφορίες για το γεωπάρκο και εμείς πάμε κάτω στη σπηλιά.
Περπατάμε σε αυτό το απίθανο φυσικό τοπίο για να πάμε στην είσοδο της σπηλιάς. Είμαστε με γκρουπάκι. Εδώ στη σπηλιά απαγορεύεται η πρόσβαση αν δεν είσαι με κάποιον ξεναγό και αν δεν είσαι σε κάποια οργανωμένη εκδρομή σαν αυτή που έχουμε έρθει. Το εισιτήριο για αυτή την ξενάγηση που διαρκεί 75 λεπτά κοστίζει 17 λίρες. Μπήκαμε μέσα. Wow. Το σπήλαιο έχει συνολικό μήκος 13,5 χιλιόμετρα, αλλά το επισκέψιμο κομμάτι που θα δούμε σήμερα είναι 1,5 χιλιόμετρο. Μέσα στο σπήλαιο έχει ποτάμι και ένα κομμάτι του θα το εξερευνήσουμε με βάρκα. Μπήκαμε, φεύγουμε. Γι' αυτό λέγεται έτσι το σπήλαιο, επειδή έχει αυτές τις αψίδες. Εντάξει, είναι τέλειο. Κοιτάξτε πως είναι αυτοί οι βράχοι. Πέσανε και σταθήκαν έτσι. Όταν το 1895 οι πρώτοι εξερευνητές μπήκαν στη σπηλιά, μπήκαν από εκεί που μπήκαμε κι εμείς και μετά με ένα μικρό κανό κάναν αυτή τη διαδρομή που κάναμε κι εμείς. Η θερμοκρασία του νερού είναι μόλις 5 βαθμοί Κελσίου. Είναι κρύο. Κατεβήκαμε από τη βάρκα, η οποία έφυγε. Την υπόλοιπη εξερεύνηση θα την κάνουμε πεζή. Όταν φτάσανε εδώ πέρα οι πρώτοι εξερευνητές, αφήσαν τη βάρκα τους στο ίδιο σημείο που κατεβήκαμε εμείς και ήρθαν σε αυτό εδώ το σημείο. Και αυτό εδώ το σημείο το ονόμασαν κάστρο, επειδή οι σταλαχτίτες ήταν σαν πολεμίστρες. Αυτοί οι δύο εξερευνητές, όταν φτάσανε εδώ πέρα, επειδή ήταν επίχθρα σκοτάδι, άναψαν μια φωτοβολίδα για 15 δευτερόλεπτα, ένα άσπρο φως φώτισε τα πάντα και απόλαυσαν αυτό το απίθανο θέαμα. Συνεχίζουμε. Εντάξει, κοιτάξτε πόσο μεγάλος είναι αυτός ο σχηματισμός, είναι σαν τούρτα και έχει δημιουργηθεί από το νερό που στάζει από το κέντρο. Ένας λόγος που το σπήλαιο δεν έχει πολλούς σταλακτίτες και σταλαγμίτες είναι ότι κάθε τόσο το νερό του ποταμού, ειδικά το χειμώνα, ανεβαίνει πολύ και περνάει με τόσο μεγάλη ορμή που τους σπάει. Έτσι έχει σπάσει κατά καιρούς πάρα πολλούς σταλακτίτες και σταλαγμίτες και αυτοί που βλέπουμε είναι κάποιοι τελευταίοι που έχουν επιβιώσει. Είτε από τη ροή του ποταμού, επειδή έτσι όπως περνάει το ποτάμι δεν τους πειράζει, είτε επειδή είναι αρκετά πρόσφατη και δεν έχει ακόμα περάσει ένα πολύ δυνατό ρεύμα, ας πούμε, που γίνεται κάθε κάποια χρόνια, που καταστρέφει σχεδόν το μεγαλύτερο κομμάτι τους. Με άλλα λόγια, το ποτάμι μπορεί να φουσκώσει τόσο πολύ που εδώ που στεκόμαστε τώρα να μην μπορούμε να περάσουμε, να είναι όλο νερό. Μπορεί το σπήλαιο να ανακαλύφθηκε το 1895, αλλά επίσημα για το κοινό άνοιξε πριν από 40 χρόνια. Εδώ έχουμε το μεγαλύτερο σταλακτητικό καταράκτη του σπηλαίου, 3,5 μέτρα ύψος. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος σταλακτίτης του σπηλαίου, 2,5 μέτρα μήκος. Όλα τα φώτα έχουν ουδέτερο χρώμα και ό,τι βλέπουμε σε χρώμα στους βράχους είναι το φυσικό τους. Το διαφορετικό χρώμα που βλέπουμε σε κάποια σημεία οφείλεται σε διάφορα εχνοστοιχεία που έχει στα πετρώματα. Εδώ μέσα στο νερό δεν υπάρχουν σταλαγμίτες. Είναι αντικατοπτρισμός των σταλακτιτών που έχει πάνω στην οροφή. Θα κλείσουμε τα φώτα τώρα. Δεν βλέπουμε τίποτα. Εδώ είναι το τέλος της διαδρομής. Μέχρι εδώ πηγαίνουμε, μέχρι εδώ είναι το επισκέψιμο κομμάτι του σπηλαίου. Αλλά από εδώ συνεχίζει για άλλα περίπου 5 χιλιόμετρα. Το συνολικό μήκος είναι 11 χιλιόμετρα. Τα 13,5 που είπαμε στην αρχή είναι αν προσθέσουμε και κάποια άλλα σημεία σε διακλαδώσεις. Αυτό είναι το μεγαλύτερο σπήλαιο στη Βόρεια Ιρλανδία, αλλά δεν είναι το μεγαλύτερο σε όλο το νησί της Ιρλανδίας. Υπάρχει ένα άλλο στη Δημοκρατία της Ιρλανδίας που έχει μήκος 16 χιλιόμετρα. Αυτό ήτανε, είδαμε το επισκέψιμο κομμάτι του σπηλαίου, πάμε τώρα στην έξοδο. Βγήκαμε έξω! Έξω στο φως! Θα φάμε σολομό. Σολομό από το ποταμό Bush. Καλά και τα τηγανιτά fish and chips, αλλά ο ντόπιος σολομός έχει άλλη χάρη.
Βάλαμε και τη σάλτσα λεμονιού. Οχο! Τρυφερός, λιώνει στο στόμα. Είμαστε και πάλι στο αυτοκίνητο και ξεκινάμε τώρα να πηγαίνουμε προς τα ανατολικά, προς Belfast μεριά, βόρεια και ανατολικά από εδώ που είμαστε τώρα. Πήγαμε. Περάσαμε μέσα από την πόλη του Ντέρι και τώρα πηγαίνουμε προς τα νότια και σε λίγο ο ποταμός Φόη γίνεται το φυσικό σύνορο μεταξύ Βόρειας Ιρλανδίας και Δημοκρατία της Ιρλανδίας. Σε αυτό εδώ το σημείο ο ποταμός Φόιλ είναι το φυσικό σύνορο ανάμεσα σε Βόρεια Ιρλανδία και Δημοκρατία της Ιρλανδίας. Από εκεί έχουμε το Ηνωμένο Βασίλειο και από εδώ Ιρλανδία, Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εννοείται δεν έχει κάποιο σύνορο ή κάποιο τελωνειακό έλεγχο, δεν έχει ούτε καν ταμπέλα που να λέει ότι από εκεί είναι Ηνωμένο Βασίλειο και από εκεί είναι Ιρλανδία. Πολλές σκηνές από το The Northman, το Dracula Untold και το Dungeons and Dragons Honor Among Thieves έχουν γυριστεί στις ακτές και τα κάστρα της Βόρειας Ιρλανδίας. Είναι κυριολεκτικά αυτός ο τόπος ένα φυσικό σκηνικό για επικές υπερπαραγωγές. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε. Είμαστε περίπου μισή ώρα νότιο-δυτικά από το Belfast, νότια της λίμνης Loch Neagh. Αυτό θα είναι το σπίτι μας για ένα βράδυ. Το τελευταίο μας βράδυ στη Βόρεια Ιρλανδία. Πάμε στο δωμάτιο. Αυτό θα είναι το δωμάτιό μας. Έχουμε διπλό κρεβάτι από εδώ και δύο μονά κρεβάτια από εδώ. Μια χαρά δωμάτιο και βολεύει σχετικά γιατί είναι μισή ώρα μόνο από το αεροδρόμιο. Αύριο το πρωί πετάμε. Καλημέρα, ξυπνήσαμε, πάμε αεροδρόμιο. Είμαστε στο Διεθνές Αεροδρόμιο του Belfast και φεύγουμε από Βόρεια Ιρλανδία. Αλλά το ταξίδι μας στην ευρύτερη περιοχή εδώ πέρα του Ηνωμένου Βασιλείου συνεχίζεται. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!